επόμενη καθημερινότητα είναι το ΑΜ. Άρα υπάρχουν διάφορες τεχνικές. Η πρώτη τεχνική όσο αφορά το άγχος σε χώρους, αν θέλετε, δύσκολους, όπως είναι η αστυνομία, όπως είναι ο στρατός, με αυτή την έννοια το λέω το δύσκολο, μπορεί βέβαια να είναι και τα δικαστήρια. Το πρώτο επίπεδο είναι η αποδοχή της ύπαρξής του. Όταν ακούτε κάποιον που να σας λέει «εγώ δεν έχω ποτέ άγχος», να αγχώνεστε γι' αυτό. Είναι όπως έχουμε και στην ηθοποιία, στην υποκριτική, στο θέατρο, το λεγόμενο τρακ. Όταν ένας ηθοποιός λέει «εγώ δεν έχω ποτέ τρακ», να φοβόσαστε την παράσταση. Δηλαδή είναι ικανός για τα πάντα, εκτός από το να εξασφαλίσει το θέμα της παράστασης. Το άγχος το διαχειριζόμαστε και δεν το εξελίχνουμε. Είναι μεγάλη διαφορά. Άρα, όσοι θέλουν να μην έχουν καθόλου άγχος, καθόλου, είναι πολύ απλό αυτοί να είναι νεκροί. Όταν κάποιος είναι ζωντανός, αναγκαστικά πρέπει να υπάρχει αυτή η οντότητα. Άρα τώρα πρέπει να συμφωνήσουμε σε ένα επίπεδο, για να ευχαριστηθεί και ο προδικητής. Υπάρχουν διαφορετικές ποιότητες άγχους, οι οποίες είναι μερικές που είναι του τύπου, θα σας πω παραδείγματα, αλλά όσους θα θίξω με τα παραδείγματα, να ξέρετε ότι δεν σας ξέρω, άρα είναι εντελώς τυχαίο. Αν νιώσετε ότι μιλάω για σας και έχω ενημερώσεις από τον διοικητή και τον υποδιοικητή, είναι εντελώς τυχαίο. Το λέω αυτό μετά, εφόσον ήπια το κυπριακό καφέ που ομολόταν αλλιώς. Αλλά ήταν γλυκό, γιατί η ζωή είναι αρκετά μέτρη για μερικούς. Υπάρχει αυτό που είναι παραγωγικό, δηλαδή υπάρχουν μερικοί από εσάς που λειτουργούν πάρα πολύ καλά όταν έχουν deadline. Είναι μερικοί που όταν έχουν deadline, μόνο που ακούν την ημερομηνία έχουν ήδη άγχος, ενώ τους λες θα γίνει σε ένα μήνα. Είναι άλλοι που λειτουργούν πολύ καλά όταν είναι κοντά στην τελευταία εβδομάδα. Αυτούς εγώ τους ονομάζω Dirac, δηλαδή δεν κάνουν σχεδόν τίποτα πριν, μετά κάνουν όλα με μία, δεν τέλειωσαν και έχουν την ίδια απόδοση και το διαχειρίζονται διαφορετικά, ενώ οι άλλοι μπορεί αυτό το άγχος να είναι ψυχοφθόρος όλη τη διάρκεια μέχρι αυτή την ημερομηνία, που άμα τους ρωτήσετε τι κάνουν ακριβώς εκείνη τη μέρα, θα δείτε ότι δεν είναι και τόσο διαφορετικό από τους άλλους. Τι εννοώ? Εννοώ ότι πολύ συχνά κάνουμε πράγματα στην καθημερινότητα που θεωρούμε ότι είναι ανούσια. Και στην πορεία αυτά συσσωρεύονται και τελικά υπάρχει μια αλλαγή φάση. Άρα θυμάστε, το πιο απλό είναι αυτό. Στο ποτήρι αυτό βάζω μια σταγόνα την ημέρα και σε κάποια μέρα θα ξεχυλήσει βέβαια. Την ημέρα που θα ξεχυλήσει θα το ονομάσω κρίση. Και θα προσπαθήσω να πω, μα ποιος έβαλε αυτήν τη σταγόνα. Και όλο το πρόβλημά μου θα επικεντρωθεί στη σταγόνα και όχι σε όλες τις προηγούμενες. Αυτός που έβαλε αυτή τη σταγόνα μπορεί να είναι ένα εντελώς τυχαίο γεγονός που δεν έχει καμία ουσιαστική παρέμβαση, είναι του ίδιου τύπου από τα προηγούμενα. Απλώς εμείς ξεχνάμε το εξής, είναι ότι αυτό το ποτήρι έχει ένα συγκεκριμένο μέγεθος. Οι σταγόνες έχουν ένα συγκεκριμένο μέγεθος, σε κάποια φάση θα έχουμε κορεσμό, σε κάποια φάση θα έχουμε ξεχύλισμα. Η στρατηγική όσον αφορά τη διαχείριση των κρίσεων και του άγχους, όπως λέγαμε και προηγουμένως, είναι αυτό που σας λέει, άμα βάλεις μια σταγόνα την ημέρα, μπορώ να σου πω σε πόσες μέρες θα είναι γεμάτο. Εκείνη την ημέρα δεν είναι σημαντική η ημέρα. Είναι σημαντικό το άθροισμα των ημερών. Στην αστυνομία, όπως ξέρετε, κανένας δεν καπνίζει. Ειδικά σε δημόσιους χώρους. Γιατί όλοι είναι νομοταγείς. Δεν ξέρω γιατί χαμογελάτε. Δεν καταλαβαίνω το εννοούμενο από αυτό το χαμόγελο. Ειδικά, αν έχετε να εξηγήσετε κάτι, θυμάμαι το ρητό που έχετε, ελπίζω να μην απολογήσει κανένας. Λέω λοιπόν ότι είναι μερικοί που καπνίζουν επειδή τους βοηθάει για το άγχος. Και ρωτάω,
Έχετε ποτέ κάνει χημική ανάλυση του καπνού για να καταλάβετε ότι στην πραγματικότητα η κατανάλωση του καπνού είναι ναρκωτική? Έχετε ποτέ αντιληφθεί ότι όταν μία μάρκα η οποία είναι κόκκινη και λευκή έκανε μια ριζοσπαστική αλλαγή πάνω στο καπνό της και είχε μια άμεση αύξηση της παραγωγής και της κατανάλωσης, οι άλλες μάρκες προσπάθησαν να μάθουν τι είναι το κόλπο που έβαλαν σε αυτό το πράγμα και όταν ανακάλυψαν ότι βάζουν αμμονία και η αμμονία έχει την ιδιότητα να προκαλεί εξάρτηση. Αντί να καταγγείλουν αυτή τη μάρκα, έβαλαν όλες οι άλλες αμμονία. Και ρωτάω, ειδικά που είμαστε σε αυτό το τομέα και είδα ότι αυτή η πτέρυγα ασχολείται όχι μόνο με την ουσία, αλλά και με το πληθυντικό της. Όταν ξέρουμε ότι έχουμε στη διάθεσή μας ένα προϊόν που παράγει άγχος και παράγει εξάρτηση, πείτε μου έναν αντικειμενικό λόγο που εξηγεί την κατανάλωσή του. Ο αντικειμενικός λόγος είναι η έλλειψη νοημοσύνης. Άρα, το δεύτερο πράγμα που μπορεί να δείτε είναι το εξής, για να σας το δώσω, γιατί νομίζετε ότι αυτά γίνονται τη μία ημέρα. Έχουμε έναν άνθρωπο που χτίζει ένα ωραίο σπίτι, ξέρετε, είμαστε του ελληνισμού, εμείς θέλουμε να έχουμε σπίτι, και το χτίζει σε μια περιοχή όπου έχει σεισμούς. Επειδή είναι τέτοια περιοχή, του λένε ότι το σπίτι δεν θα είναι τόσο ακριβό από τις άλλες περιοχές, επειδή είναι οριακά νόμιμο, είναι ακόμα λιγότερο πιο ακριβό, και μετά όταν υπάρχει σεισμός, λέει είμαι σεισμόκριτος, γιατί δεν με βοηθάει. Ρωτάω, αν πραγματικά την ώρα της αγοράς του σπιτιού έγραφε πάνω η περιοχή είναι επικίνδυνη για τους σεισμούς, αλλά άμα υποστείτε σεισμό δεν θα σας δώσουμε τίποτα. Ρωτάω, θα το αγοράζατε? Οι καπνιστές να μην απαντήσουν γιατί ξέρω ότι θα το αγόραζαν. Γιατί το ελάττωμα που είχαν στο πρώτο θα μεταφερθεί και στο δεύτερο. Λέω λοιπόν ότι μερικές φορές δεν παίρνουμε σωστές αποφάσεις, και εδώ μπαίνει η θεωρία αποφάσεων, επειδή δεν έχουμε αρκετές γνώσεις για το θέμα. Και συνήθως στα σώματα ασφαλείας υπάρχει το εξής λεγόμενο, και στην αστυνομία και στο στρατό, το βλέπω συχνά με τους σπουδαστές και με τους μαθητές, και λέω, δάσκαλε, αν ήξερα περισσότερα, δεν θα είχα πάρει αυτή την απόφαση. Άρα μετά του δίνω παραδείγματα όπου ξέρουμε όλα τα δεδομένα. Αντικειμενικά, συνήθως παίρνω παραδείγματα μαθηματικά για να μην έχουν καμία δικαιολογία και εξηγώ ότι αυτό είναι τα δεδομένα, δεν υπάρχει άλλο. Και ξαφνικά βλέπουν ότι ακόμα και όταν έχουμε όλα τα δεδομένα αντικειμενικά αποδεδειγμένα, δεν μπορούν να πάρουν μια εύκολη απόφαση. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα που είναι πιο ενοχλητικά. Είναι τα εξής. Τα δεδομένα είναι απλά. Η λύση είναι απλή. Αλλά άμα δεν σας την πουν, είναι δύσκολο. Γιατί είναι χειρότερο αυτό? Γιατί σας δίνουν το δεδομένο, το λέτε. Το παράδειγμα που δίνω είναι το εξής. Έχω δύο σημεία. Μόνο. Τίποτα άλλο. Θέλω να βρω το μεσαίο σημείο, αλλά έχω δικαίωμα να χρησιμοποιήσω μόνο διαβήτη. Άρα, ας αναλύσουμε τα στάδια από τα οποία θα περάσει ο εγκέφαλός σας τώρα. Είναι πάνω κάτω, θα πείτε αυτό ξέρω να το κάνω. Δεύτερον, θα πείτε ότι αυτό μοιάζει με αυτό που έχω μάθει. Στη συνέχεια θα καταλάβετε ότι δεν μοιάζει. Μετά θα πείτε αρκεί να κάνω μια τροποποίηση. Μετά θα δείτε ότι η τροποποίηση δεν έχει καμία σχέση με τη λύση. Στη συνέχεια θα αποδεχτείτε ότι το πρόβλημα είναι δύσκολο, μετά θα περάσετε από τη φάση ότι δεν γίνεται, μετά θα σας πω ότι γίνεται από το 1677 και εφόσον σας πω αυτό, θα πείτε αυτό δεν είναι το τομέα μας, είναι λογικό να μην το βρίσκω. Συνεχίζει μετά, εφόσον μετά σας δίνουν τη λύση,
Εντάξει, άμα του είχα συνεχίσει λίγο περισσότερο θα το είχα βρει. Άρα, πολύ συχνά ας πούμε έχουμε προβλήματα τα οποία τα ονομάζουμε προβλήματα ρουτίνας. Θα ήταν καλό να κοιτάσουμε λίγο και την θεωρία του Clausewitz. Ο Clausewitz λέει ότι σε ένα σύστημα υπάρχουν πολλά προβλήματα λόγω της φθοράς. Αυτό που ονομάζουμε ρουτίνα μερικές φορές στην αστυνομία είναι αυτό που κάνουμε καθημερινώς. Δεν φαίνεται πολύ ουσιαστικό. Αν δεν το κάνουμε, συσσωρεύεται και μεταφέρεται στην επόμενη μέρα και είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Αλλά στην πραγματικότητα, όταν το κάνουμε, δεν έχουμε ποτέ χαρά. Άρα, ας πάρουμε ένα χειροπιαστό παράδειγμα. Κάνετε όλα αυτά που κάνετε τώρα και αυτή την περίοδο κάνετε αξιολογήσεις. Για μερικούς αυτό αποτελεί μια κρίση. Για μερικούς αποτελεί μια διάκριση. Για μερικούς αποτελεί μια έλλειψη κρίσης. Σε κάθε περίπτωση, στην πραγματικότητα, θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα πιο, αν θέλετε, αντικειμενικά και να πούμε το εξής. Στο τέλος αυτής της αξιολόγησης θα υπάρχει κάτι που θα είναι διαφορετικό. Κανονικά εδώ είναι η φάση του αναστεναγμού, για να πηγαίνετε η Βενετία και λέτε τελικά, άμα το σκεφτώ αντικειμενικά, θα κάνω όλο αυτό το πράγμα, αλλά πρέπει να μην θίξω τον άλλον, να είμαι κοινωνικά προσιτός. Να φαίνεται όμως ότι είμαι από πάνω λόγω της ιεραρχίας, να φαίνεται ότι είναι ουσιαστικό αυτό που κάνω, να φαίνεται ότι είναι ένα αποτέλεσμα και στο τέλος ο άλλος, όταν το σκέφτεται ορθολογικά, λέει όλο αυτό έγινε για να πούμε ότι έγινε. Αυτό λοιπόν λέγεται κίνηση και δεν λέγεται πράξη. Η διαφοροποίηση που κάνουμε μεταξύ της κίνησης και της πράξης είναι ότι οι κινήσεις είναι κινήσεις που δεν αλλάζουν τίποτα, οι πράξεις είναι αυτές που προκαλούν αλλαγή φάσης. Άρα, οι αλλαγές φάσης στην καθημερινότητά μας δεν φαίνονται πολύ συχνά. Και μετά σιγά σιγά τι κάνουμε, έχουμε την εντύπωση ότι όλη η πορεία μας είναι μια ομαλή πορεία από διάφορες κινήσεις που υπάρχουν. Σιγά σιγά σας έρχεται και η άλλη ιδέα, πολύ επικίνδυνη, είναι ακόμα και να κάνω λάθος, μπορώ να το διορθώσω. Θα το πω αλλιώς τώρα για να δείτε πόσο λιγότερο επικίνδυνο θα σας φανεί. Σας λένε πρέπει να πειραματιστείς. Είναι καλό να κάνεις δοκιμές. Και εφόσον κάνεις επιδοκιμές, θα αποκτήσεις μια εμπειρία. Ο Σον Τσου ήδη λέει στη στρατηγική η εμπειρία είναι απλώς το συνοθήλευμα από τα λάθη μας. Και λέει μη χρησιμοποιείς ποτέ την εμπειρία σου, αλλά πάντα την εμπειρία του εχθρού. Το πρώτο πρόβλημα που έχει ο αστυνομικός μέσα στη ρουτίνα είναι ότι δεν έχει εχθρό. Συγκεκριμένο. Δηλαδή, δεν έρχεται κάποιος για να χάσετε χρόνο εσείς ειδικά. Έρχεται για να σας ζητήσει βοήθεια ή να κάνετε εσείς υποτίθεται μια αγκαρία και στο τέλος της διαδικασίας αναρωτιέστε ήταν σημαντικό αυτό που έκανα ή όχι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι στην διαχείριση κρίσεων το πρόβλημα, αλλά είναι ο εαυτός μας. Γι' αυτό και αν θυμάστε καλά, όταν κάνουμε και προπόνηση, training για τα θέματα διαχείρισης κρίσεων, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι το εξής, να προετοιμάσουμε τον εαυτό μας να ανταποκριθεί σε ένα πρόβλημα το οποίο δεν υπάρχει, εφόσον είναι για εκμάθηση. Το άλλο πρόβλημα που έχει η αστυνομία όπως και ο στρατός και δεν έχει πυρκαγιά είναι το εξής. Όταν υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα στην αστυνομία, θεωρούμε συχνά ότι υπάρχει δόλο. Είναι το φυσιολογικό που μας βγαίνει. Όταν έχουμε να κάνουμε τις πυρκαγιές, ο πυροσβέστης, όταν βέβαια έχει 400 εστίες ταυτόχρονα, καταλαβαίνει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Όταν όμως είναι, ας πούμε, μια κλασική πυρκαγιά που, επειδή είμαστε το καλοκαίρι, η θερμοκρασία είναι πιο ψηλή, ξέρει ότι κατά μέσο όρο οι πυρκαγιές που εμφανίζονται το καλοκαίρι δεν έχουν καμία σχέση με αυτές που εμφανίζονται το χειμώνα. Άρα, ρωτάω, το καλοκαίρι φτιάχνεται ειδικά για να προκαλέσει προβλήματα στην πυροσβεστική?
το ξύλο φτιάχνεται ειδικά για να καίγεται και να απασχολεί τους πυροσβέστες. Έχει δημιουργηθεί με δόλο από τη φύση για να αποδείξει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ικανοί όταν είναι μεγάλα τα μεγέθη. Κανένας από εμάς δεν λέει αυτά τα πράγματα. Ένας άλλος τομέας που δεν λέμε τίποτα είναι στους σεισμούς. Και στους σεισμούς, ό,τι και να κάνετε, επειδή είναι ακόμα χειρότερα για την πυρκαγιά, κανένας δεν διαχειρίζεται το σεισμό, πάνω ότι διαχειρίζονται τα αποτελέσματα του σεισμού. Ενώ στην πυρκαγιά, εφόσον είναι ακόμα ζωντανό το φαινόμενο, μπορούμε να κάνουμε διάφορες πράξεις. Επειδή στη Σχολή Εθνικής Ασφάλειας έχουμε ταυτόχρονα και αστυνομικούς και στρατιωτικούς και πυροσβέστες, έχει ενδιαφέρον πώς προσεγγίζουν τα προβλήματα. Δηλαδή, αναρωτιέστε τώρα αν η φωτιά είναι κρίση ή όχι. Ποιος από εσάς θεωρεί ότι όταν υπάρχει μια φωτιά αναγκαστικά είναι με δόλο? Σχεδόν κανένας. Ποιος από εσάς θεωρεί ότι όταν υπάρχει ένα πρόβλημα την αστυνομία δεν υπάρχει δόλο? Άρα τι γίνεται? Αρχικά αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα ως αποτέλεσμα μιας διαδικασίας η οποία έχει στόχο να μας δυσκολέψει. Ενώ στην πραγματικότητα το πρόβλημα μπορεί να είναι απλώς ένα φαινόμενο. Ρωτάω τώρα, στη διαχείριση κρίσεων, όταν είμαστε στο λεγόμενο κύτταρο που πρέπει εκεί πέρα να πάρουμε αποφάσεις, μπορώ να σας πω ότι γνωστικά συμφέρει να θεωρείτε ότι το φαινόμενο είναι αντικειμενικό. Αυτό πρώτο. Στην αρχή σας απαλλάσσει από ένα άλλο άγχος είναι να αναρωτήσετε συνεχώς γιατί το έκανε κάποιος. Που αυτό είναι το τεράστιο θέμα της αστυνομίας. Δεν μπορείτε ποτέ να ασχοληθείτε με ένα θέμα χωρίς να λέτε συνεχώς γιατί το έκανε. Το θέμα δεν είναι γιατί, το θέμα είναι το έκανε. Άρα, εφόσον έγινε, γιατί να μην το αντιμετωπίσω αρχικά ως ένα πρόβλημα που υπάρχει και πώς λύνεται ανεξαρτήτως από το πώς έγινε. Δηλαδή, ξαναπαίρνω το παράδειγμα της πυρκαγιάς. Έχετε μια πυρκαγιά, η οποία η μία είναι τεχνητή, βαλτή αν θέλετε, και η μία είναι έγινε. Ρωτάω, εφόσον καίγεται, ας πούμε, το δάσος, η πυροσβεστική το σβήνει διαφορετικά αν είναι τεχνητή ή αν είναι φυσιολογική? Όχι, βέβαια. Ρωτάω λοιπόν, γιατί οι πυροσβέστες να αναρωτούνται συνεχώς αν είναι τεχνητή ή φυσιολογική, εφόσον η δράση τους θα είναι η ίδια? Στην αστυνομία κάνουμε το ανάποδο. Όσο δεν έχουμε βρει γιατί έχει γίνει αυτό, θεωρούμε ότι δεν έχουμε λύσει το πρόβλημα. Και ρωτάω, μήπως θα ήταν καλό πρώτα να το λύσουμε και μετά να εξετάσουμε τι το προκάλεσε? Γιατί η επίδυση είναι ανεξάρτητη από την εξήγηση. Ναι. Επειδή έχετε επιμείνει πάνω στα θέματα των πυρκαγιών, που είναι ωραία παραδείγματα και πιστεύω εύκολο να κατανοηθεί από τον κάθε ένα από εμάς, αυτό που είπατε είναι μια πραγματικότητα. Τον πυροσβέστη την ώρα που υπάρχει το πρόβλημα, δεν πρέπει να τον νοιάζει γιατί έχει να αντιμετωπίσει το πρόβλημα και πρέπει να εστιάσει το είναι τις προσπάθειες του στην αντιμετώπιση, στην αποτελεσματική αντιμετώπιση του προβλήματος. Εκείνο το οποίο σπαταλούμε πράγματι εμείς οι αστυνομικοί στο γιατί είναι στην προσπάθεια μας να βρούμε το κίνητρο έτσι ώστε να αποδώσουμε ευθύνες για να οδηγηθούμε κάτω από ποιες συνθήκες έχει εκδηλωθεί η φωτιά επικαιρία και κατ' επέκταση ποιοι την έχουν βάλει για να υποστούν τις συνέπειες του νόμου. Είναι όντως μια πραγματικότητα. Και πιστεύω ότι θα ήταν αποτελεσματικό εκείνη την ώρα ο κάθε ένας που εμπλέκεται, είτε είναι αστυνομικός είτε είναι πυροσβέστης, να έχει ξεκάθαρα κατά νου την αποστολή του, έτσι ώστε να επιτυγχάνονται τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Και να μην υπάρχει ούτε σύγχυση ή υπερκάλυψη αρμοδιοτήτων του ενός με τον άλλο. Συμφωνούμε και χαίρομαι που χρησιμοποιήσατε και τη λέξη αποστολή. Θα ήθελα τώρα να φανταστείτε ότι είσαστε πάνω σε μια γέφυρα και από κάτω έχει ένα ποτάμι και βλέπετε κάποιον να πνίγει. Αυτό μην μου πείτε ότι δεν είναι κρίση, το βλέπετε. Ωραία. Πρώτον, μπορεί να διαφορήσετε γιατί να πείτε: εγώ δεν γίνομαι καλά με τα εργαλεία που έχω, δεν έχω τα εξαρτήματα, δεν μπορώ να το σώσω, ούτω ώστε θα πεθάνω κι εγώ. Δεύτερον, μπορεί να κάνετε ολόκληρη διατριβή στα πώς βρέθηκε εκεί μέσα.
Δηλαδή έπεσε, τον έσπρωξαν, είναι λογικό, είναι φυσιολογικό, προσπαθούσε να αυτοκτονήσει ή απλώς είναι ένα έγκλημα ή έπεσε τυχαία. Αυτό που προσπαθώ να σας δώσω σαν παράδειγμα με το θέμα της πυρκαγιάς είναι το εξής. Είναι ότι εκείνη τη στιγμή θα πάτε να τον σώσετε ανεξαρτήτως αν αυτός θέλει να σωθεί και αυτό είναι ένα πρόβλημα, προσέξτε, γιατί την τελευταία στιγμή όταν θα το πιάσετε, αν αυτός δεν θέλει να σωθεί θα είναι ένα θέμα. Και ο εγκέφαλός σας θα επικεντρωθεί σε ένα πρόβλημα που ζητάει μόνο μια λύση. Αν αρχίσετε να κοιτάζετε τα κίνητρα από πριν, τότε έχετε ένα πρόβλημα, γιατί ένα μεγάλο κομμάτι του εγκεφάλου σας θα ασχολείται με αυτό το πρόβλημα, το οποίο δεν θα φέρει καμία λύση. Άρα, σημασία είναι να το κοιτάζετε ορθολογικά. Σε κάποια φάση θα σας δώσω ένα πρόβλημα και όλα με την πλημμύρα. Είσαστε στο σπίτι σας, είσαστε στο σαλόνι, ξαφνικά σπάζει το καλοριφέρ και είναι με νερό και αρχίζει να γεμίζει το σαλόνι σας. Εντάξει, απλό. Άρα, δεν σπάει το καλοριφέρ επειδή το κάνετε εξυπίτρες, ούτε αυτό το κάνει εξυπίτρες για να σας καταστρέψει το σαλόνι σας, κτλ. Κτλ. Πείτε μου τι ψάχνετε. Διακόπτη. Πώς? Τον διακόπτη. Τον διακόπτη, τον διακόπτη, μιλάμε για νερό. Εννοείται τον γενικό διακόπτη. Ναι. Τέλει. Άρα θα σας το βάλω τώρα σε ένα πλαίσιο να σας δυσκολέψω. Να είναι πιο λογικό. Είμαστε τώρα στον ίδιο χώρο, αλλά είστε στην πολυκατοικία. Κάθε διαμέρισμα είναι δύο διακόπτες. Σωστά. Άρα φαντάζομαι ότι έχεις ακολουθήσει όλα αυτά που λέει η πυροσβεστική και ξέρεις ακριβώς πού είναι ο διακόπτης από κάθε διαμέρισμα και βέβαια ξέρεις και ποιος είναι ο γενικός διακόπτης. Έτσι δεν είναι. Αυτό θα συμβαίνει σε όλους, φαντάζομαι. Για όλους τους άλλους όμως έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Είναι ότι ο διακόπτης μπορεί να μην είναι γρήγορα προσβάσιμο. Συμβαίνει. Δηλαδή ο γενικός διακόπτης μπορεί να είναι στην κάβα από μια πολυκατοικία και αυτό έχετε ένα άλλο πρόβλημα. Είναι ότι φαντάζομαι ότι όλοι σας ξέρετε πού είναι η ρεζέρβα του νερού για τα καλοριφέρ. Αρχίζουμε λοιπόν την ανάλυση. Άμα το κοιτάξετε αυτό και προσπαθείτε μετά να εξηγείτε συνεχώς πώς έγινε και γιατί έγινε, θα χάσετε πάρα πολύ χρόνο. Προς το παρόν, αυτό που μου είπατε δεν είναι μία λύση του τύπου πυροσβεστική. Δηλαδή, το χρονικό διάστημα που θα χάσετε για να ψάξετε τον διακόπτη θα συνεχίζει να χαλάει το σπίτι σας. Συμφωνούμε αυτό. Αυτό λοιπόν το χρονικό διάστημα θα πρέπει να το μειώσετε. Ένας τρόπος να το μειώσετε είναι ποιος. Πώς να προσπαθήσουμε να βρούμε από πού βάζει νερό για να σταματήσουμε την ροή του συνομότερου νερό. Ναι, αυτό μ' αρέσει, αλλά εδώ το βλέπεις, ας πούμε ότι είναι σπασμένο το καλοριφέρ και βλέπεις ότι βγαίνει από το καλοριφέρ. Άρα ξέρεις, έχουμε λύσει το πρόβλημα. Λύσει στην τρύπα. Άρα πολύ σωστή παρέμβαση είναι ότι παρόλο που το βλέπεις, δεν ξέρω αν έχετε δει, η πίεση που βγαίνει έχει ένα μικρό θέμα, είναι ότι ακόμα και να θέλετε να το πιάσετε με ένα κουβά, τον κουβά θα σας τον πετάξει, θα δυσκολεύω το. Λοιπόν, αυτό που είναι καλό να σκεφτείτε εκείνη τη στιγμή είναι να βρείτε σωλήνα από ηλεκτρική σκούπα. Θα μου πείτε πού κολλάει τώρα η ηλεκτρική σκούπα που είναι και ηλεκτρική με ένα πράγμα που είναι νερό. Στην πραγματικότητα είναι ο μόνος σωλήνας που διαθέτεται εύκολα μέσα σε ένα σπίτι, ο οποίος θα σας επιτρέπει να το βάλετε στην είσοδο της διαρροής και μετά να σημαδεύετε το παράθυρο. Εφόσον το κάνετε αυτό, θα μπορείτε να βάλετε κάποιον που να απλώς να το κρατάει, δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει, και εσείς να πάτε να βρείτε τη δικιά σου τη λύση, πότε θα το διακόψεις. Όταν το κάνετε αυτό, πρώτον θα το χαρεί ο άνθρωπος που θα είναι η γυναίκα σας, τα παιδιά σας κτλ. Ή ο άντρας σας, γιατί θα έχετε καταστρέψει λιγότερο το σπίτι. Θα μου πείτε τώρα, είναι δυνατόν εγώ την ώρα που τρέχει αυτό παντού να σκέφτομαι πού είναι η ηλεκτρική σκούπα.
Πάντως, οι τεχνικές που έχουμε στη στρατηγική διαχείριση των κρίσεων είναι το ανάλογο. Άρα, όταν θα σας έρθει αυτό το πρόβλημα, ελπίζω βέβαια να μην σας έρθει, ελπίζω πρώτον όταν θα πάτε σπίτι σας να κοιτάξετε πόσο μεγάλος είναι ο σωλήνας της ηλεκτρικής κούπας, δεν μας χαλάει να το ξέρουμε. Παρεμπιπτόντως, δεν μας χαλάει να ξέρουμε και το δικό στο πρόβλημα που είναι ο γενικός διακόπτης. Άρα να ξέρετε το εξής είναι ακριβώς αυτό που σας κάνουν στο αεροπλάνο. Μου πείτε τώρα πώς ο διγερός καταφέρνει και πηγαίνει από το σπίτι στο αεροπλάνο για να μιλήσει την αστυνομία. Αν θυμάστε, όταν έχουμε ένα πρόβλημα, κρίση, τσακ, πέφτουν μερικά πράγματα. Το πρώτο πράγμα που σας λέει είναι βάλτε το στο δικό σας πρόσωπο και μετά βοηθήστε τους άλλους. Και ειδικά για τις μαμάδες, γιατί έχουν ένα μητρικό ένστικτο που είναι πολύ λανθασμένο εκείνη τη στιγμή, είναι να βοηθήσουν το παιδί τους. Και σας λέει, οποιαδήποτε οδηγία αυτής της στρατηγικής κρίσης, σας λέει βάλτε το πρώτα σε σένα, γιατί έχετε ένα μικρό πρόβλημα, είναι ότι μπορεί να σώσετε το παιδί σας, πολύ καλό, το παιδί σας δεν μπορεί να σας σώσει, πολύ κακό, και επειδή δεν μπορεί να σας σώσει, η διάρκεια ζωής του είναι πολύ μικρή. Άρα αυτό που καταφέρατε είναι μπορεί να ζήσει μόνο μερικά λεπτά παραπάνω από εσάς. Αν αυτός είναι ο στόχος σας, να ξέρετε ότι είναι λανθασμένος. Ενώ αν βάλετε τη μάσκα πρώτα σε εσάς και μετά στο παιδί, η διαφορά δεν είναι τόσο μεγάλη όσο είναι η σημαντική, αλλά η κίνηση είναι μία αναστρέψιμη. Δεν είναι το ίδιο, δεν είναι συμμετρική. Άρα τώρα θα μπορείτε εσείς να το βοηθήσετε και μετά θα μπορείτε να εξασφαλίζετε μια μεγαλύτερη διάρκεια ζωής που θα επιτρέψει στους διασώστες να σας βοηθήσουν γενικά. Δεν λέω ότι θα το σώσετε όλη την κατάσταση. Λέω λοιπόν ότι αυτές οι κινήσεις όταν είμαστε προετοιμασμένοι και το δίνω σαν παράδειγμα και στα σχολεία πολύ συχνά, το ξέρετε κι εσείς, συμμετέχετε κάπου, σε αυτές τις προπονήσεις υποτίθεται ότι δεν έχει πυρκαγιά το σχολείο, σφυρίζουν παντού, κατεβαίνουν τα παιδιά και κάνουν τα διάφορα. Βέβαια τα περισσότερα παιδιά, ακριβώς όπως εσείς, όταν σας κάνουν προπόνηση για μια άσκηση, το πρώτο πράγμα που ακούει ο εγκέφαλός σας είναι ότι είναι άσκηση. Κατά συνέπεια μπαίνετε σε μια άλλη διαδικασία, ενώ άμα δεν σας προειδοποιήσουν, δηλαδή άμα σας έλεγαν ότι σε αυτή την εβδομάδα, σε κάποια στιγμή, θα γίνει μια άσκηση ή δεν θα γίνει, δεν ξέρουμε. Τότε θα βλέπατε ότι θα είχατε μια διαφορετική ανταπόκριση. Για τα παιδιά νομίζω ότι το μόνο σοβαρό τεστ που πρέπει να γίνει στα σχολεία και δυστυχώς το λέω σχεδόν σε κάθε διάλεξη όταν αφορά τέτοια θέματα ασφάλειας, πρέπει τα παιδιά να έχουν κλειστά τα μάτια. Το λέω και για τα παιδιά σας. Όσοι από εσάς πιστεύουν ότι επειδή έχουν κάνει 2-3 προπονήσεις στο σχολείο και έχουν κατεβεί τις σκάλες τρέχοντας, ξεχνάνε ένα πρόβλημα είναι ότι όταν υπάρχει πυρκαγιά, το πρώτο πρόβλημα είναι ο καπνός και σχεδόν κανένας δεν βλέπει τίποτα. Άρα πολλά από τα προβλήματα που έχουμε είναι ότι μερικοί πεθαίνουν απλώς επειδή τους ποδοπάτησαν οι άλλοι και δεν βρίσκουν τις εξόδους. Μερικές πόρτες, αρκεί να είναι μπλοκαρισμένες, φτάνει για να έχουμε ένα πρόβλημα. Αλλά για μένα το σοβαρό θέμα είναι το εξής. Αν θυμάστε καλά, τα σκαλοπάτια έχουν ένα συγκεκριμένο είδος. Αν θέλετε να σκοτώσετε κάποιον, του βάζετε ένα σκαλοπάτι διαφορετικό. Αυτόματα όταν κατεβαίνουμε στα σκαλοπάτια, το σώμα μας μπαίνει σε μια διαδικασία υπολογισμού, η οποία είναι ο βηματισμός, γίνεται αυτόματος. Άμα θέλετε να το αποδείξετε, είναι πολύ απλό, κατεβείτε μια σκάλα και ξαφνικά κλείσετε τα μάτια σας. Αν έχετε τα κότσια να το κάνετε βέβαια, θα δείτε ότι το σώμα σας θα συνεχίσει κανονικά. Για να μην έχετε το πρόβλημα να το κάνετε, να το κάνετε σε μια σκάλα όπου υπάρχει διακόπτης και θα σταματήσει μόνος του. Και εσείς προετοιμάζεστε ότι θα κρατήσετε τον ίδιο βηματισμό. Θα δείτε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί στην πραγματικότητα δεν κοιτάτε καθόλου τα πόδια σας. Αν λοιπόν μάθει ένα παιδί πώς να κατεβαίνει τις σκάλες ενώ έχει εντελώς κλειστά τα μάτια του, πώς να βρίσκει που είναι η πόρτα εξόδου χωρίς να βλέπει τίποτα, τότε ξαφνικά θα καταλάβει κάτι που είναι πολύ σημαντικό στον τομέα, είναι η χρήση της μύτης. Η χρήση της ακοής. Πολλά πράγματα μας βοηθούν. Ξέρετε, έχουμε τοξικά στοιχεία, θα δούμε ένα παράδειγμα. Μερικές ουσίες, όταν αρχίζετε και μυρίζετε λίγο αμύγδαλο,
αρχίζει να είναι δύσκολο το θέμα. Μετά έχουμε μια άλλη μυρωδιά, την τρίτη μυρωδιά δεν την έχετε, είστε νεκρός. Άρα εμείς κάνουμε τέτοια πράγματα σε εργαστήριο χημίας, είναι αυτά που τα λέμε στους φοιτητές. Και λες, άμα μυρίσεις πικραμύγδαλο, είσαι σε αυτό το στάδιο. Άμα μυρίσεις αυτό, είσαι σε αυτό το στάδιο, άρα σημαίνει ότι έχεις τόσα λεπτά. Μετά δεν θα έχεις άλλο στάδιο. Αν σκεφτείτε λοιπόν, στο εργαστήριο στη Γαλλία, στο χημικό, έχουμε όλος ο χώρος είναι αποσημιεσμένος. Καταλαβαίνετε. Δεν έχουμε την ίδια ατμόσφαιρα μέσα και έξω. Αυτό γιατί γίνεται, υπάρχουν διάφορα ντους και διάφορα. Η ιδέα είναι να μην βγαίνουν εύκολα τα πράγματα, για τους λόγους που μπορεί να φανταστείτε, και θα έχουμε μία μόλυνση παντού. Αυτό λοιπόν το ξέρουμε και το βλέπετε καθημερινά, μια φθορά που έχουμε, είναι οι πόρτες. Κάθε φορά πιέζεται πολύ τις πόρτες, γιατί βέβαια με τη διαφορά. Αυτό όμως όλοι ξέρουμε ότι είναι ένα πολύ σωστό υπόβαθρο. Άρα, μόλις ξαφνικά, σας δίνω τώρα το άλλο παράδειγμα, μόλις ξαφνικά ανοίξετε μια πόρτα και δεν έχετε δυσκολία να την ανοίξετε, αμέσως το σημειώνουμε. Γιατί δεν είναι φυσιολογικό. Τι εννοώ με αυτό. Η στρατηγική διαχείριση των κρίσεων είναι μια έκφραση που μπορεί να είναι παράδοξη. Δηλαδή, πώς να κάνω στρατηγική που προβλέπει τι κάνω στο μέλλον, ενώ η κρίση είναι του τώρα. Όταν είμαστε προετοιμασμένοι, είμαστε σε ετοιμότητα, ενώ οι περισσότεροι όταν δεν είναι προετοιμασμένοι είναι σε αναμονή. Και όταν είσαι σε αναμονή, δεν προλαβαίνεις να κάνεις την απαραίτητη κίνηση. Ένας άλλος τομέας όπου μπορούμε να το δούμε είναι η σκυταλοδρομία. Στη σκυταλοδρομία, οι περισσότεροι όταν δεν έχουν κάνει καθόλου αθλητισμό, νομίζουν ότι απλώς ο ένας δίνει ένα παλούκι στον άλλον και τίποτα άλλο. Άμα δείτε όμως έναν αγώνα και τον δείτε σε αργές κινήσεις, θα καταλάβετε το εξής, ότι αυτός που παίρνει τη σκυτάλη τρέχει πριν την πάρει. Που θα πει την είχε λίγο αφού δεν την έχει πάρει. Όμως δεν τρέχει με την μέγιστη ταχύτητα γιατί ξέρει ότι δεν θα τον φτάσει ο άλλος. Γιατί ο άλλος τελειώνει το 100 ενώ εσύ το αρχίζεις. Αν όμως είναι εντελώς ακίνητος την ώρα που το δέχεται, δέχεται ένα σοκ. Τι θέλω να πω. Ξέρει ότι θα του δώσουν τη σκυτάλη, τρέχει ενώ είναι παράλογο, ενώ δεν την έχει και αυτό του επιτρέπει να είναι συντονισμένος. Αυτός ο συντονισμός είναι πολύ σημαντικός που σημαίνει ότι έχει πετύχει αρνητικό χρόνο. Ο αρνητικός χρόνος στη διαχείριση κρίσεων είναι αυτό. Είναι αυτό που είναι έτοιμο πριν σας ζητηθεί. Παίρνω λοιπόν τον διοικητή και λέει ας πούμε στο Μιχάλη θέλω να κάνεις αυτό. Και απαντάει, το έχω κάνει. Αυτό είναι αρνητικός χρόνος, γιατί ακόμα και να έχει καλή διάθεση ο Μιχάλης, θα χρειαστεί κάποιο χρονικό διάστημα για να γίνει αυτό που ζήτησε ο διοικητής. Αυτό το χρονικό διάστημα είναι θετικός χρόνος. Που σημαίνει ότι αν ο διοικητής έχει μαζί του ανθρώπους που του προσφέρουν αρνητικό χρόνο, θέλει να πει ότι την ώρα της κρίσης θα είναι μέσα στον χρόνο. Αυτό είναι το παράδοξο. Για να είμαστε μέσα στον χρόνο, πρέπει κάπου να τον έχουμε κερδίσει. Και θα μου πείτε, μα πώς μπορώ να τον κερδίσω στην καθημερινότητα. Είναι πολλές πράξεις που κάνουμε στην καθημερινότητα, οι οποίες είναι χρονοβόρες. Επειδή δεν γνωριζόμαστε καλά, δεν θα περάσω από τα γραφεία σας. Για να κάνω μια ανάλυση, ας πούμε, του χώρου και να καταλάβετε ότι μερικά στοιχεία από το γραφείο σας σας ενοχλούν σχεδόν κάθε μέρα, αλλά δεν τα αλλάζετε. Δηλαδή, π.χ. το κλασικό παράδειγμα στην αστυνομία είναι ότι σας βάζουν σε ένα γραφείο όπου η δομή του γραφείου είναι του προηγούμενου. Επειδή είναι του προηγούμενου, λόγω παράδοσης, λέτε πρέπει να μείνει έτσι. Αυτός μπορεί να το έχει βάλει εντελώς τυχαία και εσείς τώρα συνεχίζετε να κάνετε ακριβώς το ίδιο. Δίνω ένα παράδειγμα χειροπιαστό, γράφω μηχανή. Όλοι λένε ότι δακτυλογραφούν πολύ αργά. Και το γελίο της υπόθεσης ποιο είναι. Είναι ότι τα πλήθρα στη γραφομηχανή έχουν βαλθεί για να είναι αργό. Γιατί πριν μπερδευόταν. Όταν τα βάζετε σε αλφαβητική σειρά και μόνο,
όταν δακτυλογραφείτε πάτε πολύ πιο γρήγορα. Να καταλάβετε πόσο η κοινωνία μπορεί να είναι η λύση. Φτιάξαμε ένα σύστημα το οποίο να είναι αργό γιατί οι γραμματέες ήταν γρήγορες, για να μην μπερδεύεται η τεχνική. Μετά η τεχνική έχει αλλάξει, δεν υπάρχουν πια αυτές οι μηχανές, υπάρχουν μόνο τα πληκτρολόγια, τα ψηφιακά και συνεχίζουμε να έχουμε ακριβώς το ίδιο πληκτρολόγιο, ενώ δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Κάνουμε ακόμα και καλύτερο για να πάμε πιο γρήγορα στο πληκτρολόγιο που είναι κακό, τους μαθαίνουμε και τυφλό. Που λες, μα πώς είναι δυνατόν να σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα? Και αυτό γίνεται λόγω νοητικής αδράνειας. Άρα, άμα σκεφτόσασταν απλώς ότι τώρα μπορεί να προγραμματίσετε το πληκτρολόγιο σας και να αλλάξετε τα πλήκτρα, τότε μπορείτε να σκεφτόσασταν ποια είναι η τέλεια διαμόρφωση του πληκτρολόγιου για να έχω την τέλεια απόδοση. Άμα σκεφτείτε πού είναι το α, μόνο και μόνο το α, άμα σκεφτείτε ειδικά στα ελληνικά πόσες φορές χρησιμοποιείτε το α και σκεφτείτε ότι κατά μέσο όρο ο πληθυσμός είναι δεξιόχειρας, εντάξει. Άρα αυτό το ξέρουμε για ποιο λόγο έχει γίνει και λέω γιατί δεν το αλλάζουμε. Σας δίνω το παράδειγμα, όχι επειδή είναι της αστυνομίας, αλλά είναι πολλά πράγματα που κάνουμε στην αστυνομία τα οποία άμα τα κοιτάζαμε πραγματικά ορθολογικά, λέγαμε αυτό το πράγμα από πού έρχεται. Σας δίνω ένα άλλο παράδειγμα, επειδή είσαστε αρκετά ανοιχτόμυαλοι και βλέπω απ' όλα. Το θέμα της γραβάτας. Η γραβάτα, οι περισσότεροι άντρες βάζουν γραβάτα χωρίς να ξέρουν γιατί τη βάζουν. Τους λένε ότι πρέπει να βάζουν γραβάτα. Τώρα είναι μερικοί που είναι χαρούμενοι που έχουν γραβάτα τώρα εδώ, γιατί σου λένε κάτι θα πει για μας. Βλέπω το νιώθουν αμέσως, βγαίνει το αστυνομικό. Λοιπόν, η γραβάτα να θυμάστε το εξής, αυτός εδώ ο κύριος το βλέπει, βέβαια δεν το βάζει πολύ καλά τη γραβάτα του, θα την εισάξει σε λίγο όταν θα νιώθει ενοχές. Η γραβάτα είναι φτιαγμένη για να μην δείχνει τα κουμπιά του πουκάμισου. Διότι όταν τη φτιάχνουμε τη γραβάτα, θεωρούσαμε τότε η κοινωνία ότι ένας άντρας, όπως είναι αυτός εδώ ο Μιχάλης, που είναι με το πουκάμισο με κουμπιά, είναι ερωτικό στοιχείο που τίνει προς το χυδαίο, που σημαίνει ότι μπορεί να βγει εύκολα. Βάζουμε λοιπόν τη γραβάτα για να μην δείχνουμε τα κουμπιά. Λοιπόν, όταν βλέπω λοιπόν μερικούς νέους που βάζουν κοντή γραβάτα, και βέβαια αυτά τα κουμπιά για τις γυναίκες που έχουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι πιο κάτω από τη γραβάτα. Βλέπω μερικές κάνουν, ξέρουμε. Καταλαβαίνετε αμέσως ότι οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει ποια είναι η χρήση. Όταν βλέπετε άλλους πιο νέους που είναι υποτίθεται της μόδας, βάζουν τη γραβάτα έτσι. Για να σπάσουν πλάκα γιατί είναι design. Ξέρετε ότι είναι κόπανη. Είναι σαν να είναι γραμμένο έτσι. Εντάξει, ωραία. Τώρα, θα μου πείτε, μα πώς είναι δυνατόν να υπάρχει αυτό με τη γραβάτα εφόσον υπάρχει το παπιλιόν. Το παπιλιόν είναι μόνο εδώ. Αυτό που δεν έχετε παρατηρήσει είναι ότι το παπιλιόν δεν φοριέται ποτέ με πουκάμισο που έχει κουμπιά μπροστά και έχουμε πάντοτε ένα κάλυμα. Άμα τα κοιτάξετε λοιπόν ορθολογικά, θα καταλάβετε ότι στην πραγματικότητα όταν στην αστυνομία βάζουμε τη γραβάτα που είναι στα όρια του γελίου όπως την βάζετε τώρα, για ποιο λόγο, χρησιμοποιείτε τη γραβάτα σε μερικά εκατοστά. Στην πραγματικότητα είναι ότι όταν θα ανοίξετε, βλέπετε, αμέσως μετράει και τα εκατοστά, εφόσον είναι κλειστό, τι δείχνετε? Στην πραγματικότητα δείχνετε σχεδόν τον κόμβο. Αυτός ο κόμβος είναι και από το αριστοκρατικό σκέλος, που σημαίνει ότι είμαι σε επίσημη φορεσιά. Εντάξει, άλλο το θέμα. Όταν λοιπόν αναλύουμε αυτούς τους κώδικες, να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Στο στρατό έχουμε άρβυλα τα οποία έχουν κορδόνια, ο Θεός να φυλάει, σύν ότι δένονται κτλ. Τα βλέπετε αυτά και λέτε, άμα πέσω μέσα σε νερό, είναι σαν να έχω τα δύο πόδια μέσα σε πετό. Okay. Μετά κυκλοφορείτε λίγο και βλέπετε καταδρομείς, αλεξιπτωτιστές, που έχουν και αυτοί κορδόνια, αλλά έχουν και φερμουάρ. Και λέτε, γιατί ρε παιδιά, ξαφνικά βλέπετε ότι τα κορδόνια δεν τα χρησιμοποιούν ποτέ, γιατί αυτά είναι τα κοινωνικά, η ψεύτικη γραβάτα, αυτό που χρησιμοποιούν είναι το φερμουάρ, γιατί άμα ο αλεξιπτωτιστής πέσει μέσα σε νερό με το αλεξίπτωτο, αν πρέπει να βγάλει τα άρβυλά του για να κολυμπήσει, το ξεχνάμε. Λέω λοιπόν, εφόσον ξέρουμε ότι καταδρομικά είναι το καλύτερο από όλα, γιατί δεν το έχει ο συμβατικός?
Γιατί δεν γίνει ανάγκη, δεν έχουν ποτέ τέτοιες περιπτώσεις. Τι θέλω να πω. Το καταδρομικό αλλάζει τα δεδομένα του συμβατικού. Γι' αυτό, άμα σκέφτεστε καταδρομικά, θα είσαστε πιο γρήγοροι στα συμβατικά. Μόνο που να σκέφτεστε καταδρομικά θέλει παραγωγή σκέψης. Το καλό με την παραγωγή σκέψης, εκτός από το πρόβλημα γιατί μερικοί δεν μπορούν να το κάνουν, είναι ότι όσο πιο πολύ σκέφτεστε, τόσο λιγότερο άγχος έχει. Πολλοί από εμάς, όταν έχουν πολύ μεγάλο άγχος, το λέω στον υποδιοίκητη, όχι γι' αυτό, επειδή έκανε το ερώτημα, πρόκειται από την απλή παρατήρηση ότι δεν σκέφτονται τα άλλα. Άρα, στην πραγματικότητα, το άγχος, όταν είναι ψυχοφθόρο, είναι μια πολυτέλεια. Αυτό το η πολυτέλεια προέρχεται από την πραγματικότητα την έλλειψη αναζήτησης τελειότητας και αναζήτησης παραγωγής έργου. Σας δίνω ένα παράδειγμα. Έχετε έναν εργάτη που είναι σε μια λυσίδα, δεν έχει να κάνει σχεδόν τίποτα. Άμα θέλετε να μην το πάρουμε στραβά, ας πάρουμε τον Τσάρλι Τσάπλιν. Μα δεν προλαβαίνει να έχει άγχος. Να έχει άγχος ποια στιγμή, την ώρα που βιδώνει τη βίδα, την ώρα που την ξεβιδώνει, την ώρα που περνάει στην επόμενη, πότε να προλάβει να έχει άγχος. Για να έχετε αληθινό άγχος που να είναι ψυχοφθόρο, πρέπει να έχετε χρόνο να χάσετε. Και τι γίνεται, αυτό είναι εντυπωσιακό. Συνήθως ξέρετε, λέμε ότι το πιο σημαντικό είναι τα λεφτά, ειδικά τώρα αυτή την περίοδο για τις περίκοπες. Και μετά βλέπετε ανθρώπους που να είναι πλούσιοι και να έχουν και άγχος και προβλήματα και τα παιδιά τους με διάφορες ουσίες. Και πώς είναι δυνατόν, μα στην πραγματικότητα είναι απόλυτα δυνατόν, γιατί τι έχουν κάνει, έχουν ξεπεράσει μερικά πρακτικά εμπόδια και επειδή τα έχουν ξεπεράσει, δεν έχουν τώρα να τα λύσουν. Άρα, επειδή δεν έχουν τώρα να τα λύσουν, στο τέλος δεν έχουν τι να κάνουν. Γι' αυτό είχαμε γράψει ένα θεατρικό που ήταν δύο φίλοι και ο ένας ήθελε να αυτοκτονήσει γιατί δεν μπορούσε άλλο. Και του λέει ο άλλος, δηλαδή, πώς το έκανες. Λέει, συνεχώς σκεφτόμουν πώς να κερδίσω χρόνο. Πρέπει να κερδίσω χρόνο. Ωραία, και σε κάποια φάση λοιπόν τον κέρδισε τον χρόνο και όταν τον είχες αυτόν τον χρόνο, τι έκανες. Γιατί έχετε παρατηρήσει, ποτέ δεν λέμε εμείς μεταξύ μας θέλω να χάσω λίγο χρόνο. Λέμε συνεχώς πρέπει να κερδίσω χρόνο, δεν προφταίνω κλπ. Και λες, εντάξει, πες ότι πρόφτασες, μετά τι κάνεις. Μετά θα ησυχάσω. Άρα μου θυμίζει πάνω ότι το Φωτόπουλο θα κάνεις αυτό, αυτό, αυτό και αυτό και μετά θα κάνεις. Πολύ συχνά οι δικοί μας θέλουν να κερδίσουν χρόνο για να μπορέσουν να τον χάσουν. Και λέω, γιατί δεν το χάνεις από πριν. Και αυτό σημαίνει το εξής. Είναι αυτός που θέλει να είναι συνεχώς γρήγορος, στο τέλος είναι αργός. Αυτός που είναι αργός, στο τέλος είναι γρήγορος. Γιατί το ένα συμβαδίζει με τη σκέψη και το άλλο συμβαδίζει με τη λύση. Άρα η ιδέα ποια είναι. Είναι, άμα δεν χάσετε χρόνο, δεν μπορεί να τον επενδύσετε. Έχετε δει εσείς στην οικονομία, ας πούμε, ποτέ επενδύσεις χωρίς να χάνετε αρχικά χρήματα, αυτά βάζετε και δεν κάνουν τίποτα στενά. Μετά αυτά θα είναι μια επένδυση. Άρα, αν αρχίζαμε στο θέμα της διαχείρισης της κρίσης, ποια είναι τα πράγματα που θα χάναμε χρόνο. Η δομή, η υποδομή, αλλαγή κτηρίου. Μήπως είναι πιο σημαντικό να γίνει αλλού, να είμαστε αλλού, να είμαστε σε άλλη δομή μεταξύ μας. Να έχουμε μια διαμόρφωση όσον αφορά το ανθρώπινο. Όλα αυτά που σας λέω τώρα είναι χάσιμο χρόνο. Χάσιμο χρόνο. Όταν όμως επενδύσετε πάνω σε αυτό το χάσιμο χρόνο, ξαφνικά είσαστε πιο αποτελεσματικοί όταν σας ζητάνε κάτι. Ενώ δεν επενδύετε σε αυτό, προσπαθείτε να λύσετε συνεχώς λύσεις και είσαστε πάντοτε ο πυροσβέστης που δεν έχει αρκετό νερό. Εντάξει. Γιατί δεν έχει χάσει χρόνο να βάλει περισσότερο νερό μέσα και κάθε φορά ενώ πηγαίνει στην αποστολή ξέρει ότι φεύγει με ένα, ας το πούμε, φορτηγό το οποίο δεν έχει αρκετό νερό και ρωτάς, γιατί φεύγεις. Φέρε δύο. Μεγάλεσε την δεξαμενή. Όταν θα μεγαλώνει την δεξαμενή δεν θα είναι πυροσβέστης.
Και λέω λοιπόν ότι όταν είμαστε συντονισμένοι σε μια αποστολή, μπερδεύουμε την εξόρμηση με την αποστολή. Η αποστολή είναι το τέλειο παράδειγμα του χάσιμου χρόνου. Γιατί τα σκεφτόμαστε όλα από πριν. Ανάλυση δεδομένων. Σενάριο, χάνουμε χρόνο, κάνουμε προπόνηση και μετά τσακ έρχεται η αποστολή. Τότε πηγαίνουμε, εκεί πέρα δεν υπάρχει πια χρόνος, γιατί είμαστε με τον χρόνο. Άρα πρέπει να είμαστε συνεχώς συντονισμένοι. Δεν έχεις καιρό να σκεφτείς εκείνη τη στιγμή, περιμένετε, θα κάνουμε τώρα ένα-δύο έτσι μια σύσκεψη και μετά θα πάρουμε μια απόφαση. Τι να πάρουμε απόφαση, αφού αυτό γίνεται. Αυτό που λέμε, το βλέπετε ακόμα και όταν εσείς βάζετε σάκους με άμμο για τις πλημμύρες. Την ώρα που βάζετε αυτούς τους σάκους, δεν αντιμετωπίζετε το νερό, αφού δεν έχει νερό. Το γελίο τι είναι? Είναι να έχετε ολόκληρο στρατό και αστυνομία να τρέχει μέσα στο νερό ή να βάζει αυτούς τους σάκους εφόσον έχει ήδη πλημμύρες. Και σας λένε μερικοί, μα δεν τα καταφέραμε, είχαμε εμπόδια, είναι δύσκολο. Βέβαια, όταν τον άλλο τον βάζει να κουβαλάει 30 κιλά και έχει νερό μέχρι εδώ, πώς να είναι και εύκολο. Και λέω, δεν ξέραμε ότι αυτό μπορεί να συμβεί. Δεν υπάρχει έννοια του φράγματος. Δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε προληπτικά, και εδώ μπαίνουμε στο πρόληψη. Η διαχείριση κρίσεων αντιμετωπίζεται πάρα πολύ με την έννοια της πρόληψης. Άρα στην πραγματικότητα είναι εκμάθηση. Όταν μαθαίνουμε από πριν, τότε ξέρουμε τι να κάνουμε μετά. Όταν είμαστε στο τώρα, είμαστε πάντοτε μέσα στο μετά. Και το θέμα αυτό δεν αλλάζει. Άρα, έχετε τους ανθρώπους που αυτοσχεδιάζουν κάθε μέρα τι κάνει η ζωή τους. Υπάρχουν άνθρωποι που σκηνοθετούν την εβδομάδα. Υπάρχουν άνθρωποι που σκηνοθετούν όλο τον χρόνο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ στα σώματα ασφαλείας, συνήθως στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν είναι ακριβώς το ίδιο, θα με διορθώσει και εσύ Μιχάλη, συνήθως προς 1η Μαρτίου, για τους ανώτατους, έχουμε μια μικρή κρίση. Τους βλέπετε λοιπόν στην Ελλάδα, λίγο πριν την 1η Μαρτίου, ξαφνικά κανένας δεν λέει τίποτα για τίποτα. Εκεί είναι που ανάβουν το ράδιο αρβίλα. Άρα ακούν τα πάντα για τίποτα, εντάξει. Κάνουν προβλέψεις, προγνωστικά, διάφορα, λένε θα είναι αυτός ο αρχηγός που θα κάνει αυτό και αυτό και μετά θα πάει από κάτω και έχετε πάνω κάτω ένα μήνα πριν την 1η Μαρτίου που σχεδόν κανένας δεν κάνει τίποτα γιατί μιλάνε μόνο γι' αυτό. Ένα δεν μπορεί να μάθει, δεν μπορεί να μάθει. Σαν να πούμε και μια διαδικασία του Συμβουλίου Κρίσης. Ναι, είναι εντελώς διαφορετικό, καταλαβαίνετε, δεν έχει σχέση με την 1η Μαρτίου. Τι γίνεται λοιπόν, αμέσως μετά έχουμε μια διαδικασία γιατί είναι τόσο καλά δομημένα το σύστημα που πηγαίνουμε σε θέσεις που είναι παντελώς άγνωστες. Εκεί πέρα πρέπει να κάνουμε ένα συντονισμό με ανθρώπους που αυτοί για ένα μήνα αναρωτούνται αν θα είναι αλλού ή εδώ. Εφόσον είχαν ποντάρει να είναι εδώ, τους βάζουν αλλού και πρέπει να ενημερώσουν αυτόν που έρχεται στη θέση τους πόσο καλά είναι τα πράγματα. Δηλαδή, πάνω κάτω είναι κάποιος που θέλει να κρατήσει τη σκυτάλη στο τέλος και του εξηγούν ότι πρέπει να την δώσει στο δεύτερο. Αν βλέπατε με πόση ευχαρίστηση τη δίνει στο δεύτερο, και μερικοί βέβαια την πετάνε στο δεύτερο, αν δεν κοπανούν τον δεύτερο. Το άλλο είναι ότι για να μην κερδίσει η ομάδα, μερικοί δίνουν τα σκυτάλη σε ένα τσόκαρο, γιατί δεν θέλουν να την δώσουν στον άλλον, γιατί άμα την δώσουν στον άλλον, αυτός θα τερματίσει πρώτος επειδή είναι ο τέταρτος της καταδρομίας. Και δεν είναι καλό ότι θα φανεί ότι είναι ο πρώτος, ξεχνάμε βέβαια ότι ήμασταν τέσσερις, και ας το δώσουμε στον άλλον που είναι τσόκαρο, γιατί έτσι θα είμαστε δεύτεροι και θα φανεί ότι εμείς είμαστε απαραίτητοι. Όλα αυτά που λέω βέβαια είναι εντελώς θεωρητικά και δεν συμβαίνουν ποτέ, μιλάω για άλλες χώρες εκτός Κύπρου και Ελλάδος. Όταν όμως μιλάμε για αυτή την ανάλυση, λέμε πόσο σημαντικό είναι σε άλλες χώρες, έχουν μια στρατηγική διαφορετική, το σκέφτονται, προορίζουν, ξέρουμε ακριβώς πότε θα είναι αυτό. Και αυτό που μου αρέσει σε αυτή την προσέγγιση είναι ότι το κοιτάζουμε σαν να είναι έργο. Δηλαδή σε άλλες χώρες είναι έτσι. Τι ωραίο που είναι. Κανένας δεν σκέφτεται ότι θα μπορούμε να κάνουμε και εμείς το ίδιο. Όχι, είναι ωραίο αλλού. Λέω λοιπόν, γιατί να έχουμε κάθε χρόνο αυτή την περίοδο που δεν σχεδόν κάνουμε κάτι. Ήρθα στο λέω τώρα για το Κυπριακό. Με ενοχλεί που τον Αύγουστο το Κυπριακό δεν υπάρχει. Διακοπές. Γιατί διακοπές, ξέρουμε ακριβώς πότε ήταν τα γεγονότα.
ξέρουμε ακριβώς πότε ήταν το 1 και πότε ήταν το 2. Και εντελώς τυχαία δεν ήταν το χειμώνα. Ωραία. Να ξέρετε λοιπόν ότι αυτό που ονομάζουμε διακοπές είναι έλλειψη συλλεκτικότητας. Και εσείς επειδή είσαστε σε σώματα ασφαλείας, ξέρετε πολύ καλά ότι αυτές οι διακοπές μερικές φορές είναι τυπικές. Φανταστείτε ας πούμε ότι όλοι οι πυροσβεστικοί τον Αύγουστο να φεύγει όλοι για διακοπές. Θα πείτε εσείς αμέσως καλά, και ο διοικητής ειδικά θα πείτε καλά ρε παιδιά, αυτόν τον μήνα διαλέξατε για διακοπές. Θα πούμε όσο σαν όλους τους άλλους. Και λέει, είσαι σαν όλους τους άλλους και δεν το ξέρω. Είσαι σε μια ειδική αποστολή που ξέρεις ότι εδώ η επικινδυνότητα είναι πολύ μεγαλύτερη. Λέω λοιπόν ότι μερικά δεδομένα δεν αλλάζουν και προέρχονται από τη φύση, μερικά δεδομένα αλλάζουν και προέρχονται από τον άνθρωπο. Οι Κινέζοι λένε το εξής, γιατί να αγχώνεσαι για κάτι που δεν αλλάζει, αφού δεν αλλάζει. Και μετά λένε, συμπληρώνω, πάλι για εσένα μια αγάπη, γιατί να αγχώνεσαι για κάτι που μπορείς να αλλάξεις, εφόσον μπορείς να τα αλλάξεις. Όταν ήμουν μικρός, η πρώτη θεατρική παράσταση που είδα ήταν εδώ στο Ριάλτο, ένα θέατρο με τον Μακαρίτη, τον Νίκο τον Σταυρίδη, που λέει για ένα πράγμα να μην σκέφτεστε, για αυτά που διορθώνται και για εκείνα που δεν διορθώνονται. Βλέπετε λοιπόν ότι ήταν αρκετά Κινέζος και ο δικός μας. Γι' αυτό λοιπόν σας λέω συνοπτικά, πρώτα απ' όλα, γιατί είστε πιο χαρούμενοι τώρα από πριν. Λοιπόν, η ιδέα ποια είναι, ότι άμα σκεφτόμαστε πραγματικά πώς σκεφτόμαστε, τότε σκεφτόμαστε πιο αποτελεσματικά. Αν σκεφτόμαστε μόνο πώς να λύσουμε ένα πρόβλημα, δεν προλαβαίνουμε να βάλουμε αποτελεσματικότητα στη σκέψη μας, γιατί το πρόβλημα μας πλημμυρίζει. Και ξαφνικά λέμε δεν θα τα καταφέρουμε. Άρα, αυτός που φεύγει λέγοντας σε μια αποστολή δεν είναι σίγουρο ότι θα τα καταφέρω, έχει ένα πρόβλημα. Γι' αυτό συχνά μου λένε και οι δημοσιογράφοι, πριν κοιτάξει ο διοικητής το ρολόι του, μου λέει το πρόβλημα με εσάς είναι ότι όταν το ποτήρι είναι μισό γεμάτο, εσείς το βλέπετε μισό γεμάτο ή μισό άδειο, θυμάστε αυτό το πράγμα. Και εξηγούσα ότι εγώ δεν κοιτάζω αν είναι μισό γεμάτο ή μισό άδειο, το γεμίζω. Για μένα τα σώματα ασφαλείας θα πρέπει να έχουν ως στόχο να γεμίσουν κάθε ποτήρι που βλέπουν, όποιο και μισό να είναι. Γιατί στην πραγματικότητα δεν θα είχαμε το θέμα αυτής της ερμηνείας. Η ιδέα λοιπόν είναι ότι αντί να αναρωτιόμαστε αν το ποτήρι είναι ισογεμάτο ή μισοάδιο ή όπως λέει η Πόπη, έχω τόσο κατάθλιψη που δεν βλέπω καν το ποτήρι, θα ήταν καλό να σκεφτούμε ότι μπορεί λόγω της εργασίας που έχουμε να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας με έναν τρόπο πιο φυσιολογικό, πιο αποτελεσματικό και κάθε φορά που βλέπουμε ένα ποτήρι να σερβίρουμε. Στο κάτω-κάτω ξεχνάμε ότι στην αστυνομία λέγεται υπηρεσία. Αν όλοι οι αστυνομικοί και ο στρατός καταλάβαιναν ότι πραγματικά υπηρετούν και έχει ενδιαφέρον γιατί πολλοί από εμάς, λόγω έλλειψης νοημοσύνης, νομίζουν ότι υπηρετούν, αλλά δεν δέχονται ότι είναι υπηρέτες. Στην πραγματικότητα είναι μόνο όταν καταλάβεις ότι είσαι υπηρέτης μιας αποστολής που είναι μεγαλύτερα από σένα, τότε θα μπορέσεις να υπηρετήσεις. Αλλιώς είναι μία αγκαρία και νομίζεις ότι επειδή δεν σε λένε υπηρέτη, έχεις κάποια αξιοπρέπεια. Στην πραγματικότητα, ο ίδιος ο Χριστός ήταν υπηρέτης. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και καλή υπηρεσία και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.